Χαίρομαι πολύ που είμαστε όλοι μαζί εδώ. Η ιδέα μας να κάνουμε τα τεχνικά σεμινάρια, όπως αποδεικνύεται από την προσέλευσή σας και από τη χθεσινή μας συνάντηση στην Θεσσαλονίκη, πραγματικά δείχνει ότι υπάρχει ανάγκη και ελπίζω ότι στο τέλος θα φύγουμε όλοι ευχαριστημένοι, λύνοντας ουσιαστικά ζητήματα για τη διαχείριση των έργων. Το ζητούμενο είναι ακριβώς να ελαχιστοποιήσουμε τις απορίες, να ξεκαθαρίσουμε ζητήματα, ούτως ώστε να προχωρήσει πιο γρήγορα η υλοποίηση. Αν το πετύχουμε αυτό, θα είμαστε όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Παρακαλώ, το λόγο τον έχει η προϊσταμένη των συγχρηματούμενων έργου, Ελένη Λαμπριτζή, για τη διαχείριση της πρόσκλησης Α. Διευκρινήσεις λοιπόν σχετικά με τη διαχείριση των σχεδίων της πρόσκλησης Α που υλοποιούν οι κλαδικοί φορείς. Όλοι οι κλαδικοί φορείς έχουν πάρει την προκαταβολή του 50%. Όταν ολοκληρωθεί η πρόσκληση Β, τότε θα ξεκινήσει η διαδικασία για το 30% της πρόσκλησης Α. Είναι σε δύο δόσεις, το 30% και η αποπληρωμή. Ας μιλήσουμε πρώτα για το 30%. Θα πρέπει να υποβληθεί ένα αίτημα πληρωμής, αυτό περιγράφεται συγκεκριμένα στο άρθρο 9 της Σύμβασης, και ένας απλός κατάλογος με τις δαπάνες που αφορούν την πρώτη δόση και τη δεύτερη δόση που έχει πάρει ο κλαδικός φορέας. Στη συνέχεια, όταν ολοκληρωθεί αυτό και δοθεί το 30%, θα προχωρήσουμε στην αποπληρωμή του 20%. Επίσης, σε αυτή τη φάση θα ζητήσουμε τροποποιημένο τεχνικό δελτίο υποέργου και την τελική απολογιστική έκθεση. Όπως όλοι γνωρίζετε, οι κατηγορίες δαπανών στην πρόσκληση Α είναι δύο μεγάλες κατηγορίες. Οι σύμβουλοι, οι υπηρεσίες του Συμβούλου και τα λειτουργικά έξοδα, τα οποία περιγράφονται αναλυτικά στο άρθρο 4 της Σύμβασης. Προβλήματα που ενδεχομένως θα αντιμετωπίσετε αφορούν στον υπεύθυνο υποέργου και στη γραμματιακή υποστήριξη. Αν πρόκειται για προσωπικό του φορέα, τότε χρειάζεται απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, όπου θα περιγράφεται το πρόσωπο, ποιος αναλαμβάνει, το έργο που αναλαμβάνει, καθώς και μία επιτροπή παραλαβής του έργου που θα παραδώσει ο υπεύθυνος υποέργου ή η γραμματεία. Οι κλαδικοί φορείς πρέπει να φροντίσουν το λογιστικό του σύστημα. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει χωριστό λογιστικό σύστημα, αλλά ωστόσο πρέπει να υπάρχει μια επαρκής λογιστική κωδικοποίηση. Οι δαπάνες που θα μας δοθούν στην τελευταία δόση να είναι εξοφλημένα τιμολόγια. Δεχόμαστε αποδείξεις, δεν δεχόμαστε εμείς, το λέει και η Πασίδα αυτό, αποδείξεις λιανικής που είναι μέχρι το ποσό των 100 ευρώ. Πρέπει να προβλέψετε σε κάθε παραστατικό που χρεώνεται στο υποέργο να υπάρχει σφραγίδα με τον κωδικό του υποέργου και τον τίτλο πρόσκληση Α, σύνταξη κλαδικών σχεδίων κτλ. Σε κάθε περίπτωση δεν δεχόμαστε ως δαπάνες τα ενοίκια, τις συνδρομές, τα πάγια και λογιστικές υπηρεσίες. Τα παραστατικά πρέπει να τηρούνται σε ειδικούς φακέλους και πρέπει όλοι σας, και οι σύμβουλοι και οι κλαδικοί φορείς, να φροντίσετε ώστε να τηρούνται οι κανόνες δημοσιότητας. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό σε όλα τα έργα του ΕΚΤ, δηλαδή να υπάρχουν πινακίδες, απλές πινακίδες, ακόμα και χαρτιά Α4, στην είσοδο του κλαδικού φορέα ή στην επιχείρηση, λογότυπα, και όλα αυτά επίσης υπάρχουν στο άρθρο 13 της Σύμβασης. Ένα επόμενο θέμα που έχει δημιουργήσει μερικές δυσκολίες και ίσως και παρανοήσεις έχει να κάνει με την πρακτική άσκηση όταν αυτή υλοποιείται με τη μορφή των case studies. Η πρακτική άσκηση λοιπόν με case studies μπορεί να υλοποιηθεί είτε μέσα στην αίθουσα του ΚΕΚ, στην κλασική κατάρτιση, είτε με ασύγχρονη κατάρτιση.
Στην ασύγχρονη κατάρτιση πρέπει να φροντίσετε ώστε στην πλατφόρμα να υπάρχει ειδική θεματική ενότητα που θα λέγεται πρακτική άσκηση. Εκεί θα πρέπει να υπάρχουν όλα τα υλικά που θα βοηθήσουν τον κάθε καταρτιζόμενο να πάρει πληροφορίες για να εκπονήσει τη μελέτη. Και στο τέλος θα υποβάλει ο κάθε καταρτιζόμενος τη δικιά του μελέτη. Το έργο αφορά διαρθρωτική προσαρμογή των επιχειρήσεων, συνεπώς κάθε ένας καταρτιζόμενος δουλεύει για τη δικιά του επιχείρηση. Καλησπέρα και από την πλευρά μου. Θα γίνει μια παρουσίαση της πρόσκλησης Β. Όπως είναι γνωστό, 500 κλαδικοί φορείς μέχρι στιγμής συμμετέχουν στο πρόγραμμα της διαρθρωτικής προσαρμογής. Είναι γνωστό και το ζείτε και το ζούμε έντονα ότι έχουμε μειώσεις αριθμού καταρτιζομένων από τη μια πλευρά και αποχωρήσεις επιχειρήσεων και καταρτιζομένων από την άλλη. Στα πλαίσια αυτής της πραγματικότητας είστε υποχρεωμένοι και εμείς να το παρακολουθήσουμε να προβείτε σε τροποποίηση τεχνικών δελτίων πράξης. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι δυνατή και δεν γίνεται αποδεκτή έτοιμα τροποποίηση που μπορεί να φέρει αύξηση του εγκεκριμένου συνολικού προϋπολογισμού. Η πρόσκληση Β έχει μία ιδιαιτερότητα, το μεγάλο αριθμό των επιχειρήσεων. Στην πραγματικότητα αυτό σημαίνει ότι η αποπληρωμή της πρέπει να γίνει κατά το δυνατό με τρόπο ομαδικό, τόσο ανακλαδικό φορέα και όσο αναπρόγραμμα κατάρτισης. Τι θα κάνουμε στην πραγματικότητα? Ο σύμβουλος της διαρθρωτικής προσαρμογής της πρόσκλησης Α, σε συνεργασία με το φορέα υλοποίησης, που είναι το Κέντρο Επαγγελματικής Κατάρτισης, οφείλει να προσκομίσει στο ΕΙΑΔ ομαδικά, ανακλαδικό φορέα και ένα πρόγραμμα κατάρτισης τα εξής δύο στοιχεία. Πρώτον, την τελική αναλυτική έκθεση υλοποίησης του προγράμματος και την έκθεση αξιολόγησης εκπαιδευτών καταρτιζομένων στόχων και αποτελεσμάτων του προγράμματος. Όταν αυτά γίνουν, τότε οφείλετε να υποβάλλετε. Τώρα εδώ η λέξη ομαδικά είναι σχετική, αιτήσεις αποπληρωμής του προγράμματος συνεδευόμενοι από τα παραστατικά. Και αφού ολοκληρωθεί αυτό το πλαίσιο, ή μάλλον παράλληλα με αυτό το πλαίσιο, υπενθυμίζω σε όλους ότι είναι αναγκαία να αναρτηθούν στο πληροφορικό σύστημα όλα τα συνημμένα αρχεία σύμφωνα με τις μέχρι σήμερα οδηγίες. Θέλουμε όμως να σας παρουσιάσουμε μία άλλη ενότητα που έχει να κάνει με τις επιθεωρήσεις που πραγματοποιήσαμε στα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης στο χρονικό διάστημα του Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου του έτους αυτού. Να πούμε ότι συνολικά πραγματοποιήθηκαν 88 επιθεωρήσεις. Αυτές οι επιθεωρήσεις ήταν καθαρά υποκινητικές. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το λέμε γιατί στις επιτόπιες επαληθεύσεις που θα προκύψουν και θα είναι επαληθεύσεις σε όλες τις επιχειρήσεις, τα πράγματα είναι δεδομένα. Ελέγχεται η επιχείρηση και η επιχείρηση πρέπει να μας αποδείξει ότι πραγματικά πήρε τις προσφερόμενες από το πρόγραμμα υπηρεσίες και σε επίπεδο συμβουλευτικής και σε επίπεδο κατάρτισης και συγχρόνως να αποδεικνύονται τα δεδομένα του οικονομικού αντικειμένου. Αυτό που παρατηρήσαμε είναι ότι γενικώς στην υλοποίηση του προγράμματος, σε αυτό που είδαμε, επαναλαμβάνω, σε αυτό που είδαμε, είναι ότι δεν παρατηρήθηκαν σοβαρά και σε έκταση προβλήματα. Η συντριπτική πλειονότητα των ευρημάτων αφορούσε διαδικαστικού τύπου θέματα, όπως για παράδειγμα τη μη σωστή τήρηση του φακέλου κατάρτισης. Εμείς με βάση αυτά τα πορίσματα στείλαμε στους εμπλεκόμενους κάποιες συστάσεις όπου η συντριπτική πλειοψηφία με ένα συγκεκριμένο τρόπο μας απέδειξε ότι τις διορθωτικές κινήσεις οι οποίες ήταν αναγκαίες. Ένα άλλο θέμα που αντιμετωπίσαμε και φεύγω από την κατάρτιση, ιδιαίτερα την ασύγχρονη, είναι η υλοποίηση της θεωρίας εντός της επιχείρησης. Εκ του αποτελέσματος έχουμε κατανοήσει κατά τη διαδικασία του ελέγχου ότι ήταν πραγματικά δυσχερής η πραγματική και η ουσιαστική θεωρητική κατάρτιση των καταρτιζομένων εργαζομένων μέσα στις δομές της εργασίας τους, γιατί πολλές επιχειρήσεις δεν πληρούσαν τις προδιαγραφές για την υλοποίηση με όρους συνήθους επαγγελματικής διοντολογίας. Αυτά είναι τα θέματα που θα σας παρουσιάσουμε. Είμαστε μετά στη διάθεσή σας για τις αναγκαίες επεξηγήσεις. Ευχαριστώ. Γνωρίζετε ότι ως φορέας διαχείρισης είμαστε υποχρεωμένοι να παρακολουθούμε το σύστημα διαχείρισης και ελέγχου όλων των επιχειρησιακών προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, έτσι όπως ορίζεται, για να γίνονται οι επιτόπιες επαληθεύσεις λειτουργίας και υλοποίησης του προγράμματος. Όπως πολύ καλά ξέρετε, σε μια επιτόπια επαλήθευση, όπως γίνεται, ζητάμε 3-4 πράγματα. Ελέγχουμε το φυσικό αντικείμενο, ελέγχουμε το οικονομικό αντικείμενο
ελέγχουμε τη δημοσιότητα και ελέγχουμε τυχόν λοιπές όρους και προδιαγραφές, οι οποίες από το συγκεκριμένο έργο και η συγκεκριμένη σύμβαση απαιτεί. Οι έλεγχοι που κάναμε στην κατάρτιση ήταν έλεγχοι ουσίας. Αλλά εκεί τέλος πάντων μπορούσαμε, αν θέλετε, και με το μάτι του ελεκτή να το δει το ποτήρι πολλές φορές και λίγο μισογεμάτο. Να κάνει μια σύσταση, να κάνει μια υπόδειξη. Να πει τέλος πάντων, παιδιά, αυτό δεν είναι σωστό, κάντε το όμως. Στην επιτόπια επαλήθευση αυτό, όπως ξέρετε, δεν γίνεται. Δεν συμβαίνει. Θέλω λοιπόν, γι' αυτό και σας παρακαλώ, ως υπεύθυνος κιόλας και της ομάδας των ελέγχων, να συνεργαστούμε καλά και με τους συναδέλφους που θα έρθουν να κάνουν τον έλεγχο, αλλά και να έχετε όσο μπορούμε πιο πλήρως το φάκελο για να ξεμπερδεύουμε πιο γρήγορα και πιο ουσιαστικά και πιο καλά. Η πρόσκληση Γ κλείνει φυσικό αντικείμενο στις 28 Φεβρουαρίου του 2014. Δεν υπάρχει καμιά δυνατότητα παράτασης, το έχουμε ήδη συζητήσει και θα πρέπει να βγούμε άμεσα σε διαδικασίες αποπληρωμής και για τον απλό λόγο ότι πρώτοι ξεκινήσαμε. Να θυμίσω ότι βάσει του οδηγού, πριν προχωρήσουμε στη διαδικασία αποπληρωμής και στην πρόσκληση Β και στην πρόσκληση Γ, πρέπει να ολοκληρωθεί η διαδικασία αναπροσαρμογής προϋπολογισμού. Και η διαδικασία αυτή αναφέρεται καθαρά σε θέματα απουσιών και αποχωρήσεων καταρτιζομένων. Το ερώτημα που θα τεθεί, φαντάζομαι, είναι πότε θα βγουν τα έντυπα. Το πρόβλημα στην πρόσκληση Γ, και νομίζω ομοίως και στην πρόσκληση Β, δεν είναι τα έντυπα. Τα έντυπα είναι σε όλους πάνω κάτω γνωστά, δεν θα είναι κάτι ιδιαίτερο. Θα είναι το έντυπο αξιολόγησης της περιοδικής, το έντυπο αξιολόγησης κατάρτισης. Οι εκθέσεις είναι γνωστά, ήδη έχουν περιγραφεί στη σύμβαση, τη γνωρίζουμε τη φύση των εντύπων. Αυτά καθ' αυτά τα έντυπα θα βγουν άμεσα. Η εικόνα που έχουμε εμείς, σαν ομάδα παρακολούθησης, προκύπτει από την εξέταση των περιοδικών εκθέσεων που έχετε υποβάλει στις ενδιάμεσες δόσεις και από κάποιους φακέλους ενδιάμεσων δόσεων που αφορούν και οικονομικό αντικείμενο, που έχουν σχέση με τον πρώτο τρόπο πληρωμής Β δόση. Θυμίζω ότι είναι η περιπτώση των δικαιούχων που έχουν πάρει προκαταβολή και για να πάρουν τη δεύτερη δόση πρέπει να φέρουν και οικονομικό αντικείμενο. Στην εξέταση και των περιοδικών δηλώσεων και των φακέλων αυτών έχουμε διαπιστώσει, καταρχάς, ότι δεν είναι πάρα πολύ σαφές ακόμα και τώρα το αντικείμενο της συμβουλευτικής. Το αντικείμενο της συμβουλευτικής περιγράφεται στην πρόσκληση στον οδηγό, είναι πολύ συγκεκριμένο, έχει έναρξη, λήξη και περιεχόμενο. Η έναρξη είναι η υποβολή του φακέλου, η λήξη είναι η έκθεση αποπληρωμής. Ενδιάμεσα όλοι οι σύμβουλοι παρακολουθούν το έργο και κάνουν και τη διαφορετική προσαρμογή. Εξετάζουμε περιοδικές πολύ συχνά που δεν αναφέρουν καθόλου το ένα ή το άλλο κομμάτι. Θα πρέπει να αναφέρεται στις ενδιάμεσες πληρωμές, επικοινωνούμε και ζητάμε να αλλάξει η περιοδική έκθεση. Στην αποπληρωμή δεν θα μπορεί να γίνει αυτό, θα είμαστε υποχρεωμένοι να απορρίψουμε κομμάτια του έργου. Τέλος, υπάρχει το κομμάτι του οικονομικού αντικειμένου. Στους φακέλους που σας ανέφερα, βλέπουμε έναν τρόπο απεικόνησης του οικονομικού αντικειμένου που δεν έχει καμία σχέση με τους όρους της προκήρυξης και του οδηγού εφαρμογής. Οι επιλέκτηνες ενέργειες στον οδηγό εφαρμογής είναι πολύ συγκεκριμένες, τα όρια των δαπανών είναι πολύ συγκεκριμένα και ο τρόπος αποτύπωσης είναι επίσης συγκεκριμένος. Θεωρώ ότι δεν θα πρέπει να δούμε σε έκθεση αποπληρωμής δαπάνες με ΦΠΑ. Να μην δούμε πάγια, μην δούμε αποσβέσεις, να μην έχουμε πάρα πολύ ψηλά ποσά σε πρώτες ύλες. Νομίζω ότι αυτά είναι τα βασικά θέματα που έχουμε συζητήσει κατά καιρούς. Να περάσουμε στις ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ. Για το de minimis. Να διευκρινίσω ότι ο έλεγχος de minimis δεν ήταν πρωτοβουλία του ΕΙΑ. Είναι ένας έλεγχος ο οποίος γίνεται από το Υπουργείο Οικονομικών. Έχουν έρθει έγγραφα τα οποία μας εντέλουν να προβούμε στην ενέργεια του ελέγχου, τα οποία έχουν συγκεκριμένη απεικόνηση συγκεκριμένων δικαιούχων και συγκεκριμένα ποσά, για το οποίο εμείς επικοινωνούμε με τους δικαιούχους και με τους υπόλοιπους φορείς διαχείρισης, για να καταλήξουμε σε μια εικόνα για το αν πραγματικά υπάρχει θέμα ή δεν υπάρχει. Υπάρχουν περιπτώσεις που πραγματικά δεν υπάρχει θέμα. Υπήρξαν λάθη αποτύπωσης από τους φορείς, υπήρξαν λάθη από το σύστημα, στα οποία έχουμε προχωρήσει και έχουμε ξεπλοκάρει μια σειρά δικαιούχων. Πολύ σύντομα για το θέμα της τηλεεκπαίδευσης που βάλατε. Είχε προηγηθεί διαβούλευση με τον ΕΛΣΕΚΕΚ, μπήκαν οι συγκεκριμένες προδιαγραφές, τηρήθηκαν οι όροι της ανοιχτής και εξαποστάσεως εκπαίδευσης, άλλωστε εσείς και είσαστε.
Ήδη κάναμε αλλαγές του τρόπου κατάρτισης σε 350 ΚΕΚ και αυτό που ζητήσαμε ήταν να υπάρχει επόπτης διαχειριστής και το ρόλο του εκπαιδευτή το παίζει το εκπαιδευτικό υλικό, έτσι αλλιώς. Και ζητήσαμε ο εκπαιδευτής να έχει πάρα πολύ λίγες ώρες και να είναι σχετικός με το αντικείμενο. Πήρα και ένα άλλο μήνυμα, ότι εσείς τις αποπληρωμές τις θέλετε συνολικές. Για να γίνουν συνολικές ομαδικές όμως με βάση το κρατικό σχέδιο, θα υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίοι για αυτούς τους λόγους οι οποίες θα καθυστερούν την διαδικασία της συνολικής υποβολής αυτής της ιστορίας. Σας εξηγήσαμε, θα τα δείτε και αναρτημένα, σε ποιο περιβάλλον είναι ομαδικό. Εννοούμε στις εκθέσεις αυτές, αξιολόγηση κλπ. Είναι προφανές ότι θα πρέπει να πάμε με ένα λειτουργικό τρόπο. Δεν μπορεί να μου έρθετε με μια επιχείρηση στο ΚΕΚ της Θεσσαλίας, διότι θα καταστραφούμε. Ναι. Άρα λοιπόν, επειδή συμφωνείτε και έχουμε όλη συναντήληψη, λέμε κατά το δυνατόν. Δηλαδή, όπως και τώρα στην πληρωμή, μαζεύεται από το κλαδικό σχέδιο 10 επιχειρήσεις για να έρθουν για πληρωμή, έως να συγκεντρώσει και τα χαρτιά των υπολείπων. Αυτό ακριβώς είπαμε. Αλλά το ομαδικό έχει την αίσθηση ότι πρέπει να κλείσουμε ομαδικά το έργο. Δεν γίνεται διαφορετικά. Το ερώτημα είναι πολύ συγκεκριμένο. Κάποιες επιχειρήσεις υγιείς τότε, ενδεχομένως τώρα ή να μην υπάρχουν ή να μην υπάρχουν στην αποπληρωμή. Ποιο είναι το σημείο από το οποίο αυτές οι επιχειρήσεις δεν είναι επιλέξιμες? Και πώς θα εξοφληθούν, πώς θα πάρουν τα χρήματα? Κάποιοι μάλιστα έχουν πάρει και συντάξεις, έχουν συνταξιοδοτηθεί. Θα απαντήσω τυπικά ότι βάσει των κείμενων διατάξεων, οι κρατικές ενισχύσεις έχουν μία δυναμική διατήρησης του καθεστώτος του δικαιούχου για 3 χρόνια μετά από την παροχή της ενίσχυσης. Και εμείς έχουμε, όχι εμείς, όλοι οι φορείς διαχείρισης έχουν υποχρέωση να ελέγχουν το ότι ο δικαιούχος υφίσταται με τη μορφή που εμείς τον είδαμε όταν έκανε αίτηση ή με οποιαδήποτε νόμιμη μορφή, διάδοχη μορφή, το γνωρίζετε όποιοι έχετε μπλέξει με μεταβολές δικαιούχων, για αυτή την 3ετία. Ως εκ τούτου, στην παρούσα φάση, το να συζητάμε για δικαιούχους οι οποίοι έχουν συνταξιοδοτηθεί, παραιτηθεί, πάψει να υφίσταται και να συζητάμε για αποπληρωμή αυτών των δικαιούχων, είναι εκτός νομοθετικού πλαισίου. Αν κάποιος είχε 3 καταρτιζόμενους και τελικά θα καταρτήσει 2 ή 1 άτομο προσωπικό, αν πάμε να υποβάλουμε έτοιμα ενδιάμεσης καταβολής με 30 ή 55%, το ποσό αυτό έχουμε στείλει και επιστολή στο ΕΙΑΔ, δεν επαρκεί για να πληρώσει ο δικαιούχος, δεν επαρκεί να πληρώσει το σύμβουλο και το ΚΕΚ. Σας είπαμε ότι θα πάμε σε τροποποίηση τεχνικού βελτίου. Από τη στιγμή που θα κάνετε την τροποποίηση τεχνικού βελτίου, θα ξέρετε και ακριβώς το ποσό που σας αναλογεί. Μιλάω για δικαιούχους που έχουν τελειώσει την κατάρτιση εδώ και 4 μήνες. Εδώ και 4 μήνες και περιμένουν και δεν μπορούμε να υποβάλουμε έτοιμα πληρωμής. Και αυτό που έχουμε ζητήσει εδώ και 4 μήνες και έχουμε στείλει και επιστολές και έχουμε προσπαθήσει και με τον κύριο Γουλιά το είχαμε συζητήσει το θέμα, είχαμε ζητήσει τουλάχιστον τροποποίηση της σύμβασης για να μπορεί να υποβάλει κάποιος 80% επί του προϋπολογισμού που Συγγνώμη, τελικά θα κύριε Μανώλη, τώρα έχετε ολοκληρώσει το έργο. Ολοκληρώθηκε το έργο. Ναι. Γιατί δεν έχετε τώρα με την τροποποίηση του τεχνικού βελτίου να πάρετε το 80% για παράδειγμα? Ωραία, οπότε θα γίνει στο τέλος του χρόνου. Να το απαντήσουμε. Αυτό σας είπαμε προηγουμένως. Είναι ιστορικός χρόνος πια. Γέγονε, έτσι. Μια τελευταία ερώτηση. Επειδή συζητάμε το θέμα της αποπληρωμής και από ό,τι φαίνεται, μάλλον μέχρι το τέλος του 2013 δεν θα γίνουν άλλες κατανομές και άλλες πληρωμές επιχειρήσεις, έχει προκύψει το εξής σημαντικό θέμα. Όχι, σας διακόπτω. Εάν έχουμε χρήματα στη β' πρόσκληση, επειδή έχουμε δέσμευση ηθικού τύπου απέναντι σε εσάς και στον κόπο το δικό σας και στον κόπο των συνεργατών μας όλη την Ελλάδα, θα προσπαθήσουμε να πληρώσουμε. Και γι' αυτό είπα σε κάποια ερώτηση που τέθηκε ότι το ζήτημά μας δεν είναι η αποπληρωμή, αλλά η πληρωμή τουλάχιστον όσων έχουν σωρευτεί. Άρα, σε σχέση ο 5 μέχρι τη λήξη του έτους θα συνεχίσει κανονικά. Κλείνοντας τη σημερινή συνάντηση, η αίσθηση δική μου είναι ότι απαντήθηκε ο μέγιστος αριθμός των ερωτημάτων με σαφήνεια. Πιθανόν μείνανε, ας πούμε, κάποια σημεία τα οποία μπορούμε να ξεκαθαρίσουμε στην πορεία, αλλά γενικά η αίσθησή μου είναι ότι ήταν μια αποδοτική, μια πολύ καλή συνάντηση. Προφανώς είμαστε στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ θερμότατα και χαρήκαμε ειλικρινά για την πολύ ωραία συζήτηση.